Γεια σας παιδιά! Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο νέο μας κανάλι. Και σε αυτό το βίντεο θα παίζουμε Minecraft. Τέλος πάντων, ας μην λέμε πολλά και ας αρχίσουμε. Ο στόχος μας είναι να νικήσουμε τον Δράκο, εντάξει, λογικό. Έλα εδώ να σου δώσω... Περίμενε, τι φυλακής κάνω. Τέλος πάντων, δεν σου δίνω τίποτα, κατάλογο, δεν με νοιάζει. Ναι, χαλαρά. Τέλεια. Πάω κατευθείαν για πέτρα. Να αλλάξω και το inventory. Εσύ σπάς άμα είναι ξύλο, κατευθείαν να φτιάξουμε σπίτι. Σπάω. Καλά κάνεις. Δεν ξέρω και πολύ καλά το Minecraft στο PlayStation, οπότε τέλος πάντων. Το κάνω! Ωραία. Χορπηδάω. Όχι. Ελπίζω... 15. Θέλω κι άλλο. Πώς χορπηδάω? Με το χ. Χ. Ναι. Οκ. Θέλω άλλο λίγο. Τι κάνεις? Εντάξει, αρκετή πέτρα είναι αυτή πιστεύω. Ας ανεβώ πάνω. Πού είναι? Φτιάχνω εργαλεία και για τις δύο μας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έλα. Ναι. 2. Έλα εδώ. Μην το κάνω. Ναι, τέλεια. Έλα εδώ όμως. Κάτσε να φτιάξω Θα σου τέτοιο. πετάξω τα Table. πράγματα. Έχω ήδη, μη φτιάξεις. Θέλω να φτιάξω. Έχω ήδη. Καλά κάνετε θες. Παπά. Πρέπει να βρούμε και κανένα καλό μέρος για το σπίτι μας. Θα φτιάξω ένα σπίτι. Εκεί. Κάτσε να φτιάξω το inventory γιατί να πέσει έτσι. Εδώ πέρα αυτό. Τα βίντεο περίπου θα κρατάνε κανένα 15 λεπτό, μάλλον. Να σου πω, ακολούθαμε να πάμε εκεί πέρα που βρήκα ανοιχτό μέρος. Περίμενε. Και εδώ έχει. Περίμενε, φτιάχνω crafting table. Έχεις. Ναι, πάμε. Περίμενε, μη φεύγεις. Πού είσαι? Εδώ, έλα, μου βλέπεις το όνομά μου. Τα πράγματά σου. Ω! Ναι, στα πέταξα εγώ, καλά. Ευχαριστώ. Περίμενε. Ναι, έλα όμως. Εδώ έχει Περίμενε, και να φτιάξω το beehive. inventory. Ωραία. Μια χαρά είναι. Δεν θα κάνω πλάκι, εντάξει, όχι. Και παίρνω το ίδιο κρεβάτι. Έφυγε. Εντάξει. Δεν τρέχει. Α, το πατάς και το Ναι. Ναι, που εντάξει έχεις. Τρέχω. Και φαγητό. Λοιπόν, πιστεύεις ότι εδώ είναι καλά? Όχι. Όχι, δεν μου αρέσει. Και άλλο πράγμα. Πώς κουνάω στα σλότ αυτά? Εδώ, Περίμενε. με αυτό. Εδώ. Όχι. Όταν είμαι Άρα εδώ. είναι και Ελένα. Άρα είναι Ελένα. Οκ. Λοιπόν, Με αυτά, οκ. Λοιπόν, πάμε να βρούμε καμία καλύτερη Περίμενε, τοποθεσία. Μίτσο. Έρχομαι, περίμενε. Εδώ είναι πολύ ανοιχτά, εδώ. Πού είσαι? Έχει αρκετό χώρο Σε εκεί. βλέπω. Έφυγε κότα, έφυγε και άλλη κότα. Έχει και πολλά σε βλέπω. πράγματα. Ανοιχτώνει όμως. Πού είσαι? Έχω ανεβεί Το βουνό. Ναι, από εκεί. Εκεί ήταν συντεταγμένες και έλα προς τα μένα.
Ακούς. 119. Και τα coordinates. Καλά είναι εδώ. Πρέπει να θέλουμε άλλο ένα και να φτιάξουμε και 2 κρεβάτι. Εντάξει, έφυγε. Θέλω φαγητό. Σφάω. Ψωμί. Χαλαρά. Και μόλις θα σπώνω ένα σκελετός. Και μόλις θα σπώνω ένα ζόμπι. Ζόμπι! Με κυνηγάνε ζόμπι. Πού είσαι? Δεν ξέρω. Πού έχεις πάει, μωρέ? Βοήθεια, Μίτσο. Πω. Μίτσο. Κάτσε κολλάω. Αγαλάκια ζόμπι δίπλα μου. Πρέπει να έρθει κάπου προς τα μένα. Έλα, νομίζω, όχι. Κάπου από εδώ είσαι. Έρχομαι. Από εκεί, όχι. Από εκεί, λοιπόν. Μην εκεί που είσαι. Θα μου σκοτώσω. Μείον 70. Θα τη σκοτώσω. Αλλά είσαι μείον 70 εσύ. Μην πεινιέσαι τόσο. Πώς την ρίχνω πάλι? Λοιπόν, τι κάνεις? Με το R2. Με αυτό. Έτσι. Ναι. Τη σκοτώσω. Έλα, μπράβο. Τι ρίχνω. Πάρ' το. Πού είσαι? Μείον. Τη σκότωσα. Τη σκότωσα τη μάνα. Που να είναι. Όχι. Μίτσο, θα πεθάνω. Μίτσο, βοήθεια. Μίτσο, να σε βλέπω. Μην πεθάνεις. Έχω. Και άμα πεθάνεις βασικά θα σου πω τα πράγματα. Έλα. Τον έχω. Είμαι από πίσω του. Μην ψοφήσουμε με. Εντάξει, θα σε φάει κανένας drown. Ψόφο. Εντάξει, είναι και ζόμπι από δίπλα. Είναι και ζόμπι down ένας. Ναι, την down, τι λέω. Έφυγε. Έλα. Το σκότωσα. Ας ανοίξει το χάρτη. Ποιο χάρτη? Εδώ. Μίτσο, δεν μπορώ, είναι δύσκολο. Έλα εδώ πάει φάει να σφανιάρεις. Ναι. Μίτσο, θα φύγω. Είμαι σε 2 Ας σου έχω πετάξει ψωμί. χάρτ. Φάει ψωμί. Λοιπόν, Ας φτιάξω, πώς λέγεται, φούρνο. Έλα εδώ θα μείνουμε για το βράδυ εδώ. Θα φτιάξω φούρνο. είσαι πολύ καλός, δεν μπορώ. Λοιπόν, φάμε και ωραίο φαγητό. Άλλο ένα πρόβατο. Κι άλλος! Σκελετών! Πού? Εκεί! Γιατί έχω... Θα με πειράξει. Είμαι 4 είναι? καρδιές. Έλα εδώ που είμαι. Εκεί στο δέντρο. Έλα εδώ που... Ναι, και στο δέντρο σιώμησε δει, έλα όμως. Πού είσαι? Δίπλα σου. Βλάκα. Θέλω να σε βαρέσω. Έπρεπε να βάλεις να μπορεί να σε βαρέσω. Α, εδώ. Καλά, ας μείνουμε εδώ. Φαγητό. Όχι έτσι. Έλα πάει. Όχι έτσι. Έλα πάει. Όχι έτσι. Έλα πάει Όχι. όμως, φάε. Περίμενε. Φάε. Ναι. Φάε, σου έχω δώσει. Θα πάρω και άλλο. Όχι, μου το πήρες. Καλά, ρε, πάρε εσύ. Κάτσε να φουλάρω. Περιμένουμε να περάσει η νύχτα. Η πρώτη μέρα θα είναι πολύ βαρετή. Σπάσω ξύλο για να περάσει η ώρα. Από οίκ θα είναι το σπίτι. Και στις πάμε τώρα οίκ. Εντάξει, περίμενε να γεμίσεις. Μίτσο, θα κάνω bridge. Μη, θα χαλάσει απλά τα ξύλα Όχι, τζάμπα. θα τα ξανακάνω. Τι να σου πω. Είναι και Shift. μεγάλο. Μου σπατνεύω ότι είναι τόσο μεγάλο. Εγώ. Όχι. Όταν είναι τόσο μεγάλα τα δέντρα. Κύριε Μίτσο, δεν θα κάνω shift. Δεν πειράζει. Θα το κάνω. Πιστεύω όταν ξημερώσει θα κλείσουμε κάπου το βίντεο. Όχι. Τι φάση. Πού είμαι? Έτσι είναι δύσκολο. Ναι, πάρε όμως τα ξύλια γιατί θα τη σκοτώσω. Τι έχεις κάνει?
εσένα, δεν ξέρω. Έλα. Για ξανανεύω μία, να δω κάτι. Ποιο? Εσύ, ανέβω μία. Κάνε πάλι αυτό που έκανες. Α, ξέρω, άστημα. Ωραίος. Hey, Εντάξει, sorry. μπορείς να με βαρέσεις? Ναι. Εγώ δεν μπορώ. Φάει όμως. Μη με βάζεις με σπαθί. Μη με βάζεις με σπαθί. Όχι, δεν σε βαρά. Μη με βάζεις με σπαθί. Να σου πω, δεν σε παίρνει. Φάει για να γεμίσεις. Φάει για να γεμίσεις. Θέλω φαγητό. Εκεί έχεις. Δεν έχω. Σε βαράει. Θα το βάλω στο πίσω. Έλα, βάρεσαι. Το βαράω. Το έχεις. Δεν το έχεις. Θα με σκοτώσει. Έτσι βοήθα. Εντάξει, το έφαγα. Μίτσο, Φάει. Ψόφο. Κοίτα, φέρεις όλα εδώ. Βασικά, εγώ τι πες να τα φέρω. Τους πάνω. Εκεί πέρα Μίτσο είναι σκρίνεται. εδώ, θέλω φαγητό. Έχεις πάνω σου. Πούντο. Να το έφαγες μόλις Πούντο. τώρα. Μίτσο θέλω φαγητό, θα είμαι Μη εδώ. κουνιάσαι λίγο να γεμίσει. Όχι, Εντάξει, με πέθανες. είδε εκείνος ο σκέλετον. Α, εντάξει, πέθανες. Ψόφο! Εντάξει, τον έφαγα. Ναι, αλλά είναι κι άλλος! Είναι κι άλλος! Ψόφο! Δεν το έχω! Άντε, γεια. Φάει γρήγορα. Είναι κι άλλος! Δεν κάνω τίποτα. Μη! Θυμάμαι. Πω. Τι είναι αυτό? Με το πίκαξ. Έκανα 2 κορδιές με το πίκαξ. Να σου πω, είσαι... Θα κάνουμε μάχη. Ναι. Όχι. Έλα. Να σου πω, μου δίνεις τα πράγματα μου. Δεν το έχω πάρει. Τα έχεις πάει μόλις πλάκα από κάτω. Έτσι και πεθάνεις, θα πεθάνεις στην αληθινή ζωή. Όχι. Είμαι 205. Πες να είναι κάπου... Όχι, και αυτό. Σε παίρνω να έχει νερό. Να έχει νερό από κάτω. Όχι, δεν έχει. Έλα. Εντάξει. Χάλια. Παίρνω το πραγματάκι μου. Μου έχει πάει... Κοίτα και πού έχουν πάει. Όχι, δεν σε βαράω, αλλά αλήθεια. Θεέ μου, να σου πω, θα σε βαρέσει όμως το ζόμπι. Πού είναι το ζόμπι, θα το σκοτώσω. Εντάξει, άμα σε Πού είναι? Δεν έχω σπαθεί πάνω μου, δεν έχω σπαθεί πάνω μου. Πού είναι? Θα το σκοτώσω. Καλά, ας- Όχι και σκέλετον. Να σε φάει ένα πρώτα, περίμενε. Έλα εδώ. Μέχρι Έλα να σε εδώ. φάει θα βγάλω σπαθί μάλλον. Δεν θα με φάει. Θα σε φάει. Πέθανα, να ξέρεις. Αντίο! Το έχω. Έγινε drowned. Το έχω. Όχι, δεν έγινε. Είμαι κομπλέ τώρα, νομίζω. Ελπίζω. Να δω μόλι. Να σου πω, έχω μία ζωή. Κολυμπάνε. Όχι! Σκέλετον! Κολυμπάνε. Γενικά πολύ ωραία τα πάμε σε αυτό το επεισόδιο. Μίτσο, βοήθεια. Θα το φάω. Μίτσο, Όχι, δεν θα το φάω. Θα το φάω, το είπα. Χαχα. Λοιπόν, ναι, κάπου εδώ λέω να τελειώσουμε. Ψόφα! όχι, θα τη σκοτώσω εγώ. Εντάξει, ωραίος. Λοιπόν, κάπου εδώ λέω να τελειώσουμε. Αρκετά κράτησε πιστεύω. Θα το πούμε στο επόμενο επεισόδιο Πάμε να που πάμε το ελπίζω XP. να μην είναι τόσο χάλια. Ωραίο ήταν. Ναι, Έμαθα πέθανα κάτι που έσαι, πάντων. Από μένα. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο και γεια σας!